Μια ιστορία από τα παλιά, ένας μύθος εδώ στο Ζαρό, λέει για ένα σκληρό πατέρα και την κόρη του που την είχε και δούλευε σαν να ήταν ο γιος που δεν αξιώθηκε να κάνει. Την έβαζε να φροντίζει τα ζωντανά και την έτρεχε στα χωράφια κάθε μέρα, όλες τις μέρες, και δεν την άφηνε να πάρει ανάσα. Κάποτε, σε μια μεγάλη γιορτή του χωριού, την είχε πάρει πάλι μαζί του να πάνε να αλωνίσουνε τα στάρια. Από το πρωί μέχρι το βράδυ στο ζυγό. Το κορίτσι δεν άντεξε, κουράστηκε, βαρέθηκε, αγανάκτησε και καταράστηκε το χωράφι. Τότε λέει έκαμε αυτή στο Θεό, λέει ο Θεέ μου, και να βουλήσει να γίνει λίμνη. Το βάθος ήταν 3 μέτρα. Εμείς πηγαίναμε παιδιά σπόλιτα. Κλαπ, να βγούμε από απέναντι. Δηλαδή έπρεπε να καθίσεις μετά 1/4 να συνέλθεις, διότι ήταν το νερό πάγος. Πάντα πάγος. Την εποχή μου εμένα τέτοια πράγματα δεν γινότανε. Αν θέλαμε να σε πάνε καμιά φορά οι δασκάλοι εκδρομή, τα βλέπαμε. Τώρα μέσα στα σπίτια και δουλειά. Να φαίναμε και να πλέκουμε. Να φαίναμε και να πλέκουμε. Αυτές τον οι δουλειές μας. Να μας πάνε. Η χρήση του νερού διαχρονικά στην περιοχή του Ζαρού παίρνει πολλές μορφές. Μία από αυτές είναι οι νερόμελοι, πολλοί από τους οποίους διασώζονται μέχρι και σήμερα. Υπάρχει ένα μεγάλο δίκτυο νερόμυλων, συνολικά υπήρχαν 11 νερόμυλοι κατά μήκος ενός καναλιού, το οποίο μετέφερε το νερό από την πηγή του Βοτόμου έως και την νότια πλευρά του Ζαρού. Εγώ θυμάμαι προσωπικά να μεταφέρουμε το σιτάρι από το σπίτι μας προς Άλεση για τη δημιουργία του ψωμιού, και η ίδρυυση του οικισμού, η οποία ανελιπώς γινόταν τους τελευταίους αιώνες από τις πηγές του Βοτόμου. Επίναμε νερό από το τρέχει. Δίπλα. Τόσο καθαρό ήταν. Ναι. Τόσο καθαρό, ναι. Το νερό χρησιμοποιήσαμε ένα μέρος και μετά το άλλο έφυγε και πήγαινε. Βάζανε φασόλες. Τα πάντα, τα τσιπουρικά. Τα πάντα τα τσιπουρικά, οτιδήποτε. Το άλλο έφευγε έτσι. Το άλλο έφευγε. Και τώρα φεύγει. Η σχέση του νερού του Ψιλορίτη με τον άνθρωπο ήταν διαχρονική και βοήθησε πάρα πολύ στην ανάπτυξη των μεγάλων πολιτισμών της Μεσαράς, από τα μιναϊκά χρόνια μέχρι και σήμερα. Η ψωμιατική διαφορά του Ζαρού με τον κάμπο της Μεσαράς και με την πόλη της Γόρτινας, την αρχαία, ευνόησε το έργο των Ρωμαίων μηχανικών. Εδώ βλέπουμε ένα τμήμα αυτού του αρχαίου υδραγωγείου. Το φυσικό ανάλυφο της διαδρομής παρουσίαζε ιδιαίτερες δυσκολίες, αφού το νερό έπρεπε να περάσει από βουνά και φαράγγια. Δυσκολίες που κατάφεραν να ξεπεράσουν οι Ρωμαίοι μηχανικοί με τοξωτές γέφυρες και με σύραγγες στα βουνά. Η αέναη εναλλαγή των εποχών και ο κύκλος του νερού που δημιουργεί είναι ο μόνος τρόπος για να έχουμε νερό στο νησί μας. Δυστυχώς δεν μπορούμε να εξασφαλίσουμε νερό από μακριά, όπως γίνεται στις ηπειρωτικές περιοχές με τα ποτάμια. Η μόνη μας ελπίδα είναι να βρέξει και να χιονίσει, να δημιουργηθούν ρεύματα και έτσι να εξασφαλίσουμε κάποιες ποσότητες νερού. Τα ποτάμια λοιπόν που δεν έχουμε πάνω στο νησί, στην ουσία είναι υπόγεια που μεταφέρουν το νερό από τα βουνά μέσα στα πετρώματα και δημιουργούν τις υπόγειες δεξαμενές. Όταν το νερό καταφέρει να βγει στην επιφάνεια από αυτές τις υπόγειες δεξαμενές, τότε έχουμε τις πηγές ή μπορούμε να κάνουμε γεωτρήσεις, να πάμε βαθιά να το αντλήσουμε. Ακόμα μπορούμε να δημιουργήσουμε και επιφανειακές δεξαμενές, όπως τα φράγματα που το συλλέγουμε και να το χρησιμοποιούμε στη συνέχεια για διάφορες χρήσεις της γεωργίας αλλά και για ίδρυυση. Επίσης βέβαια το ίδιο αυτό το νερό, το υπόγειο, μπορούμε να το εμφιαλώσουμε στα εργοστάσια εμφιάλωσης που έχουμε στην Κρήτη και έτσι να το βρούμε στο τραπέζι μας όπου και να είμαστε.
Καλώς ήρθατε στις εγκαταστάσεις της εταιρείας Βότομος ΑΕ. Η εταιρεία εμφιαλώνει νερό από δύο διαφορετικές πηγές, πηγή Αμάτη και πηγή Στέρνα. Το 2008 η πηγή Αμάτη πήρε τον τίτλο του φυσικού μεταλλικού νερού. Κάθε χρόνο εμφιαλώνουμε περισσότερα από 100 εκατομμύρια φιάλες και έχουμε καταφέρει να εδραιωθούμε ως νούμερο 1 μάρκα στην Κρήτη και μία από τις μεγαλύτερες μάρκες σε όλη την Ελλάδα. Το 2016 το νερό Ζαρός βρέθηκε στην κορυφή της Ευρώπης και το 2017 στο διαγωνισμό Berkeley της Βιρτζίνια των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής βρεθήκαμε στην κορυφή του κόσμου. Βραβευμένο ως το καλύτερο εμφιαλωμένο φυσικό μεταλλικό νερό του κόσμου. Το νερό Ζαρός εξάγεται σε πολλές χώρες ανά τον κόσμο, από την Ευρώπη μέχρι τον Καναδά και από την Αυστραλία μέχρι την Κίνα. Έχουμε παρουσία σε αραβικές χώρες και πολύ έντονη παρουσία στην Κύπρο. Το νερό Ζαρός έχει επεκταθεί τα τελευταία χρόνια και στην εμφιάλωση νερού με γεύσεις και ευελπιστούμε να επεκτείνουμε και να μεγαλώσουμε ακόμα την γκάμα μας στη συγκεκριμένη κατηγορία. Μέσα στους στόχους μας είναι να παραμείνουμε μια εταιρεία προσαρμοσμένη στην πράσινη ανάπτυξη, φροντίζοντας για το περιβάλλον, διασφαλίζοντας την καθαρότητα του νερού μας και προσφέροντας όσο το δυνατόν στο τοπικό κοινωνικό σύνολο της Κρήτης.